Καλώς ήλθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε μπομπονιέρες γάμου εύκολα και οικονομικά χρησιμοποιώντας χαρτιά scrapbooking της Maya Design. Κόβουμε ένα κομμάτι χαρτί μεγέθους 19 επί 9 εκατοστά. Σημαδεύουμε στη μεγάλη πλευρά το χαρτί στα 6, 9, 15 και 18 εκατοστά πάνω και κάτω. Με ένα ψαλίδι στυλό embossing δημιουργούμε αυλακώσεις. Σβήνουμε με μία γόμα τα σημαδάκια μας. Γυρνάμε το χαρτί και σημαδεύουμε στη μικρή πλευρά στα 3 εκατοστά. Τσακίζουμε με ένα χάρακα ή ένα κόκαλο τσακίσματος για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Χρησιμοποιούμε κόλλα διπλής όψεως, μπορεί όμως και να γίνει με την απλή κόλλα stick. Στην εσωτερική πλευρά χρησιμοποιούμε την κόλλα διπλής όψεως. Τώρα πιέζουμε ομοιόμορφα το χαρτί μας έτσι, ώστε να τσακίσει και να δημιουργήσει αυτό το σχέδιο που βλέπουμε. Με ένα κοπτικό κόβουμε μία ροζέτα. Θα μπονάρουμε γύρω-γύρω τη ροζέτα αν θέλουμε με καφέ μελάνι για ένα πιο vintage look. Τσακίζουμε τη ροζέτα στη μέση. Σημαδεύουμε με ένα μολύβι το σημείο που θέλουμε να τρυπήσουμε. Μπορείτε φυσικά αντί για ροζέτα να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε άλλο θέλετε εσείς από μία μήτρα της Big Shot ή από κάποιο άλλο κοπτικό. Χρησιμοποιούμε μία κορδελίτσα περίπου στα 25 με 30 εκατοστά και δένουμε εσωτερικά έναν κόμπο. Κεντράρουμε λίγο εκεί που έχουμε κάνει την τρύπα μας, ώστε να μας βγει ίσια. Και φτιάχνουμε ένα φιωγκάκι. Αυτή ήταν η μπομπονιέρα μας σε vintage look. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το tutorial. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.